Φίλοι μας, γεια σας. Παρασκευή βράδυ και το Καλάσνικοφ είναι και απόψε κοντά σας. Στις προηγούμενες εκπομπές μιλήσαμε για το καρναβάλι 1, 2, 3 φορές. Φτάνει μας. Καιρός είναι να βγούμε στον δρόμο και μετά, όταν τελειώσει, θα κάνουμε και την κριτική μας και τα σχόλιά μας και την αυτοκριτική μας και όλα. Σήμερα θα ασχοληθούμε με ένα τελείως διαφορετικό θέμα. Την υπνοθεραπεία. Θα μου πείτε πώς ήρθε. Θα σας πω αμέσως. Καταρχάς, με εγωίτευσε. Και ύστερα σκέφτηκα ότι καιρός είναι να βλέπουμε και κάτι άλλο εκτός από αυτή τη μίζερη καθημερινότητα. Τι εννοώ, τι είδαμε αυτές τις μέρες? Ένα δημοτικό σύμβουλο της αντιπολίτευσης να έχει στο χέρι του μία καραβάνα έτσι και να τρέχει πίσω από το δήμαρχο και να λέει δώσε και σε μένα μπάρμπα. Τι λέει? Δεν ήξερε όταν έκανε τις επιλογές του. Αυτή ήταν η επιλογή του, στην αντιπολίτευση θα κάτσει. Ας έκανε κάποια άλλη. Είναι δυνατόν τώρα να θέλει να βρει το παράθυρο του μπάνιου για να μπει μέσα στην εξουσία? Οι επιλογές έχουν πάντα κόστος. Αυτό ήταν μια παρένθεση της κακομοιριάς, της μιζέριας, αυτού που μας φτύρει κάθε μέρα. Λοιπόν, να ανοίξουμε άλλους ορίζοντες, άλλα παράθυρα. Υπνοθεραπεία. Τι είναι και τι σχέση έχει αυτή τη στιγμή με την Κέρκυρα? Κοντά μου, εδώ στο στούντιο, έχω τον κύριο Νάσο Κομιανό, ο οποίος είναι υπνοθεραπευτής. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Καλώς μας ήρθατε. Ευχαριστώ πολύ. Επιτρέψτε μου να πω δύο λόγια Βεβαίως. για σας, να σας παρουσιάσω. Ο κύριος Κομιανός είναι κερκυραϊκής καταγωγής. Στην Κέρκυρα ήρθε και εγκαταστάθηκε τα 2 τελευταία χρόνια. Σπούδασε στην Αμερική ψυχολογία, πήρε τον bachelor της κοινωνιολογίας, αλλά τον κέρδισε αυτός ο χώρος του υπνοτισμού, της ύπνωσης, της υπνοθεραπείας. Στην Ελλάδα η ελληνική πολιτεία δεν έχει θεσπίσει κάποιο νομικό πλαίσιο, ούτε έχει καθιερώσει κάποιες εκπαιδευτικές προδιαγραφές για τη θεωρία και την πρακτική. Αυτά τα λέμε γιατί θέλουμε να είμαστε εντάξει και να αποφύγουμε κάποιες παρεξηγήσεις. Ο κύριος Κομιανός είναι εδώ και θα μας τα πει όλα σιγά σιγά. Λοιπόν, καλή δεν ήτανε η εισαγωγή? Πολύ καλή. Και επίσης, εγώ θα ήθελα να προσθέσω ότι δεν έχει καμία σχέση με τα ιατρικά θέματα, δηλαδή δεν εμπλέκεστε σε καμία θεραπεία που κάνει κάποιος με τον γιατρό του, Ακριβώς. ούτε χορηγείτε φάρμακα, ούτε εσείς δίνετε εντολή πήγαινε ή μη πας. Αυτά είναι ξεκάθαρα πράγματα της ιατρικής. Εμείς αυτή τη στιγμή ανοίγουμε ένα άλλο παράθυρο. Ακριβώς. Και ο καθένας με την κρίση του και την προσλαμβάνουσά του μπορεί να αξιολογήσει ή να δεχτεί ή να μην δεχτεί το οτιδήποτε. Ακριβώς. Έτσι είναι τα πράγματα. Λοιπόν, και πάλι σας καλωσορίζω να πιούμε για κάτι. Καλή χρονιά, να έχετε πάντα υγεία και επιτυχίες και σε όλους τους τηλεθεατές. Είναι ωραίο έτσι να φτιάχνουμε την ατμόσφαιρα. Δεν ξέρω τι ενέργεια έχουμε εδώ σήμερα. Πολύ ωραία. Τα κεριά βοηθούν πάρα πολύ. Το αποτέλεσμα νομίζω θα μας πει τι ενέργεια έχουμε. Στο δείξει πορεία. Λοιπόν, πείτε μου, τι είναι υπνοθεραπεία? Λοιπόν, η υπνοθεραπεία είναι μία εναλλακτική μέθοδος, αρχαία μέθοδος, αλλά τώρα θεωρείται εναλλακτική, όπου μας δίνει τη δυνατότητα να ενδοσκοπήσουμε και να εντοπίσουμε τη ρίζα του προβλήματός μας, όποιο και αν είναι αυτό το πρόβλημα. Αν κάτι μας απασχολεί, η υπνοθεραπεία είναι ίσως ο βασιλικός δρόμος για να βρεθούμε στη ρίζα του προβλήματος αυτού. Όποιο και αν είναι. Επαναλαμβάνω. Και είναι μια παλιά πρακτική. Εμένα μου έκανε εντύπωση το γλυπτό με τον Ιπποκράτη. Μπράβο. Που... Όχι τον Ιπποκράτη, με τον Ασκληπιό, ο οποίος Ασκληπιός θεραπεύει με αυτή την τεχνική, έτσι, την οποία στον 19ο αιώνα την ονομάσαν ύπνωση. Τότε ήταν η κατεξοχήν θεραπεία σε 330 ασκληπίες στην αρχαία Ελλάδα. Δεν υπήρχαν οι γνώσεις οι σημερινές φυσικά, καταφεύγανε στην ενδοσκόπηση. Δηλαδή ήταν ένας τρόπος να μπορέσουν οι άνθρωποι
να δουν μέσα τους, να στρέψουν το βλέμμα τους αν θέλετε προς τα μέσα και να εντοπίσουν από πού μπορεί να πηγάζει το πρόβλημα. Δηλαδή ήταν πρακτικές που εφαρμοζόταν παλιά. Κατά κόρον μέχρι το 300 μετά Χριστόν, όπου και κλείσαν τα περισσότερα σκληπία. Και συναντάμε αργότερα και στην Ανατολή, αλλά τώρα εμείς θα μιλήσουμε για το τι γίνεται εδώ και σήμερα. Τι γίνεται εδώ στην Κέρκυρα. Τι ακριβώς κάνετε δηλαδή? Σήμερα τι κάνουμε? Καταρχάς, δηλαδή πείτε μου, ακόμα για να καταλάβω κι εγώ και οι τηλεθεατές, όταν λέμε ύπνωση, σε τι κατάσταση υποβάλλεται κάποιος? Μάλιστα. Καθημερινά και εσείς και εγώ και όλοι μας μπαίνουμε σε αυτό το στάδιο που λέμε ύπνωση. Δεν είναι κάτι άγνωστο. Απλά μπαίνουμε στα ελαφρά επίπεδα. Δεν μπαίνουμε στη βαθιά ύπνωση. Τι εννοείται, όταν κοιμόμαστε? Πριν κοιμηθούμε, στο υπναγωγικό στάδιο, ή την ώρα που οδηγούμε σε έναν δρόμο που τον έχουμε οδηγήσει πολλές φορές και πολλές φορές ξεχνιόμαστε και λέμε πότε έφτασα εδώ. Εκείνη την ώρα ήμασταν σε ελαφρά ύπνωση. Δηλαδή πάμε πού? Ονειροπολούμε. Αυτό είναι. Αν μας συνδέανε με έναν εγκεφαλογράφο εκείνη την ώρα, θα βλέπαμε ότι τα εγκεφαλικά κύματα δεν είναι στη β' συχνότητα, στην υψηλή συχνότητα, αλλά στα α κύματα, κάπου μεταξύ 7 και 13 κύκλων το δευτερόλεπτο. Αυτό τι σημαίνει? Ότι είμαστε χαλαροί. Την ώρα που πλένουμε τα πιάτα, πάλι μπαίνουμε σε μια ελαφρά ύπνωση. Δεν είναι κάτι δηλαδή ξένο προς εμάς. Καθημερινά μπαίνουμε σε αυτό το επίπεδο. Απλά εκεί μπαίνουμε τυχαία και ανεξέλεγκτα, ενώ όταν πηγαίνουμε σε έναν υπνοτιστή, το κάνουμε επιμακρών και ελεγμένα. Πείτε μου ακριβώς τι γίνεται, δηλαδή. Ναι. Γίνεται μια τεχνική επαγωγής, δηλαδή. Ο ενδιαφερόμενος κάθεται στην πολυθρόνα του. Πριν έρθει και κάτι στην πολυθρόνα του, υπάρχει ένα ερωτηματολόγιο που πρέπει να κρυφθούν κάποια βασικά πράγματα. Αφού δούμε ότι. Ναι, αφού είναι κατάλληλος τέλος πάντων. Αν είναι κατάλληλος λοιπόν για κάτι τέτοιο και ο ίδιος επιθυμεί. Κάνετε δηλαδή, καταλαβαίνω ότι κάνετε μια συζήτηση και μια προεργασία. Μια προεργασία μεγάλη, παίρνει πολύ χρόνο. Έτσι, όταν ολοκληρωθεί αυτή η διαδικασία λοιπόν, μετά έρχομαι στο στάδιο της επαγωγής. Έχω κρίνει εγώ από την ώρα που βλέπω τον πελάτη μου, έχω κρίνει με ποιο τρόπο θα τον υπνοτήσω. Υπάρχουν πολλοί διαφορετικοί τρόποι να υπνοτήσεις έναν άνθρωπο. Ναι. Υπάρχουν πολλές επαγωγές. Δεκάδες, εκατοντάδες τεχνικές. Αυτό που εφαρμόζετε εσείς. Αυτό που κάθε φορά διαλέγω. Δεν είναι πάντα δεν το είναι ίδιο. ένα. Όχι. Γιατί άλλη τεχνική θα χρησιμοποιήσω για εσάς, άλλη τεχνική για κάποιον άλλον, ανάλογα. Γιατί ο καθένας μας είναι διαφορετικός. Ναι. Και θέλει διαφορετική προσέγγιση. Ωραία. Έτσι. Επειδή δεν μπορούμε να έχουμε την κάθε περίπτωση χωριστά, να πούμε σε γενικές γραμμές ποιο είναι λοιπόν, το μοντέλο. Βαθιές αναπνοές. Ναι. Εστίαση σε ένα συγκεκριμένο αντικείμενο, μετά κλείσιμο των ματιών και από εκεί και πέρα κάποιες ασκήσεις δημιουργικού οραματισμού. Δηλαδή, διηγούμε ένα παραμυθάκι, μια ιστορία, ένα περίπατο στο δάσος και εσείς ακολουθείτε αυτό που σας λέω με κλειστά τα μάτια. Σαν σκουφίτσα και κάτι τέτοια. Τέτοιο, όχι τόσο απλοϊκό, ίσως και πιο απλό από αυτό. Αφόσον γίνει αυτό. Και αν δεν αρέσει η παρένθεση, αν δεν αρέσει η ιστοριούλα αυτή, την αλλάζουμε. Στον ενδιαφερόμενο. Ξέρω εγώ, άμα μου πείτε με ένα την κόκκινο σκουφίτσα, εγώ θα σας απαντήσω και ύστερα το κοριτσάκι έβγαλε ένα καλάσνικο στο ρετζέπι και καθάρισε το λύκο. Μου έχει τύχει και αυτό. Οπότε. Πρέπει να αλλάξουμε το τέλος. Μου έχει τύχει και αυτό, γιατί δεν ξέρω την ώρα που θα κλείσει ο άλλος. Κάνουμε και το χιούμορ μας, καταλαβαίνετε. Βεβαίως, μα αντιμετωπίζουμε και αστεία. Του λέτε αυτό το story, τέλος πάντων, το χαλαρωτικό. Ναι, είναι μια λοιπόν εικονοποίηση, αν θέλετε, δημιουργική εικονοποίηση, όπου αυτό βοηθάει στο να επικοινωνήσει το δεξί ημισφαίριο του εγκεφάλου, που είναι υπεύθυνο για την δημιουργική σκέψη, αν θέλετε, και για την δημιουργική φύση του ανθρώπου, με το αριστερό ημισφαίριο που είναι υπεύθυνο για την αναλυτική σκέψη. Αυτή η γεφύρωση αυτών των δύο προκαλεί μια χαλάρωση σωματική, αρχικά, έντονη, ότι έχουμε καταληψία βλεφάρων, δηλαδή δεν μπορούμε να ανοίξουμε τα βλεφαρά μας και να θέλουμε. Αρχίζουν οι μυς του προσώπου μας και χαλαρώνουν. Όλο μας το σώμα βαραίνει. Έχουμε μια αίσθηση αιώρησης. Και αφού μπούμε σε αυτή τη διαδικασία, αυτά είναι τα πρώιμα στάδια της ύπνωσης, από εκεί και πέρα μπαίνουμε στα μέτρια επίπεδα. Εκεί λοιπόν γίνονται κάποιες ασκήσεις. Δηλαδή
ανάλογα με το πρόβλημα, γιατί μπορεί δεν ανάγκη κάποιος να έρθει, να έχει πρόβλημα για να έρθει σε μένα, έτσι. Εγώ δεν είμαι γιατρός. Δεν έρχεται κανένας για να θεραπευτεί ντε και καλά. Μπορεί να έρθει γιατί θέλει κάτι να αναζητήσει, να βρει. Ναι, εγώ θα ήθελα αυτό για να το κάνουμε πιο απλό και κατανοητό. Ναι. Αφού μου εξηγήσετε την τεχνική, να το εξηγήσουμε και να το χωρίσουμε σε δύο εύπεπτα, το λέω εντός εισαγωγικών μέρη, ώστε να το καταλάβουν οι τηλεθεατές μας καλύτερα. Να τελειώσουμε με αυτή την πρακτική. Και το άτομο αυτό βρίσκεται σε μια κατάσταση ύπνου. Το άτομο λοιπόν αυτό βρίσκεται σε μια κατάσταση μεταξύ ύπνου και ξύπνου. Μπορεί να μοιάζει με τον ύπνο ύπνωση, αλλά δεν είναι ύπνος. Έχουν τελείως διαφορετικά διαγράμματα στον εγκεφαλογράφο. Αυτά τα δύο. Εκεί εσείς συζητάτε με το άτομο. Ακριβώς. Το άτομο είναι σε απόλυτη συνείδηση. Μπορεί να μ' ακούει. Ναι. Αλλοιώνεται μεν η φωνή του. Αλλάζει κάπως ο τόνος της φωνής. Αλλάζει η αίσθηση του χρόνου. Παρ' όλα αυτά όμως έχει αντίληψη ότι βρίσκεται στο χώρο, στο γραφείο. Ξέρει ποια ημερομηνία έχουμε. Απλά παράλληλα ζει μια άλλη πραγματικότητα. Σαν να ζούσε δύο πραγματικότητες ταυτόχρονα. Βιώνει λοιπόν μια πραγματικότητα. Αρχίζει και βλέπει εικόνες. Αυτές οι εικόνες είναι που μας βοηθούν. Είναι το όναρ που λέγανε και οι αρχαίοι. Γι' αυτό ανέφερα προηγουμένως αυτό. Είναι σαν να έρχεται σαν απάντηση. Αυτό το όραμα που βλέπουν λοιπόν. Γιατί βλέπουν ένα όραμα. Κάτι σαν όνειρο. Αυτό το όνειρο λοιπόν έρχεται σαν απάντηση στο ερώτημα που έχουμε θέσει. Εγώ θα ήθελα εδώ να προχωρήσουμε χωρίζοντας το όλο θέμα σε δύο μέρη. Δηλαδή στα ωφέλη τα πρακτικά, τα οποία μπορεί να έχει κάποιος από τη θεραπεία. Δηλαδή τι μπορεί με αυτή τη μέθοδο να θεραπευτεί και μετά σε ένα δεύτερο μέρος να πάμε στην πνευματική αναζήτηση. Πολύ ωραία. Που είναι και πιο δύσκολο και πιο ενδιαφέρον, πιο εγωιτευτικό. Αλλά το πρώτο θέμα είναι το πιο πρακτικό. Δηλαδή, ένας ο οποίος καταφεύγει στον υπνοθεραπευτή θέλει να θεραπευτεί από τι ως συνήθως? Νομίζω ότι η μεγαλύτερη επιτυχία της ύπνωσης στα προβλήματα τα ανθρώπινα είναι πρώτα απ' όλα η καταπολέμηση των φοβιών. Αγοραφοβία, κλειστοφοβία, τέτοια που τα βλέπουμε καθημερινά, το ασανσέρ. Ακριβώς. Ψοφοβία, αεροπλανοφοβία. Ναι. Δηλαδή, φόβος του ύψους. Ακροφοβία. Ναι. Έτσι. Όλα αυτά λοιπόν, δηλαδή οι φοβίες γενικώς και οι φόβοι και οι αναστολές είναι οι πιο... Εκεί νομίζω είναι πιο αποτελεσματική ύπνωση από σε κάθε άλλο τομέα. Μετά από εκεί έχουμε την αντιμετώπιση του στρες. Δηλαδή, βοηθάμε τους ανθρώπους να έρθουν σε επαφή με το είναι τους, τους βοηθάμε να χαλαρώσουν. Να είναι πιο ήρεμοι και χαλαροί. Να είναι πιο χαλαροί. Ναι. Να αναπνέουν σωστά. Να τρέφονται σωστά. Δηλαδή, δεν αρκεί να πας στο διαιτολόγο. Είναι και ο τρόπος που το κάνει κανείς. Όταν μου λένε να τρέφονται, εγώ βγάζω το συμπέρασμα ότι βοηθάει και στην καταπολέμηση της παχυσαρκίας. Ακριβώς. Βοηθάει. Στην επικουρή, έτσι. Ναι. Δεν είμαι διαιτολόγος. Ναι, κατάλαβα. Κατάλαβα τι. Απλά μπορώ να βοηθήσω. Αυτά στην αρχή. Από αυτό βγάζω το συμπέρασμα ότι ενδεχομένως να συμπεριλαμβάνεται και το θέμα του καπνίσματος. Βέβαια. Το δικό μαχαίρι, αν θέλετε, οι στατιστικές λένε ότι το 33% μόνο αυτών που μπαίνουν σε ύπνωση καταφέρουν να κόψουν το τσιγάρο μετά από 5 χρόνια. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι που ενδιαφέρονται είτε να χάσουν, να τους ενδυναμώσετε, να το πούμε έτσι, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν στη δίαιτά τους, γιατί αυτό που εγώ καταλαβαίνω από τη στιγμή που μου λέτε ότι δεν θα τους δώσω εγώ τη διατροφή, είναι άλλος ο ειδικός ο οποίος θα τη δώσει. Εγώ καταλαβαίνω ότι το δικό σας το κομμάτι αφορά την ενδυνάμωση του χαρακτήρα και της θέλησης, ώστε να μπορέσει να ανταποκριθεί στο ζητούμενο. Ή βγάζω και δικά μου συμπεράσματα σε θέματα... Όχι, θέματα... τα λέτε και πιο σωστά από μένα. Όχι, σε θέματα αυτοπεποίθησης. Κάποιος που δεν έχει αυτοπεποίθηση. Θυμόσαστε τον Λαζόπουλο, τον είχατε δει, που έκανε ασκήσεις θάρρους. Δηλαδή... και κάτι τέτοιο. Αυτό καταλαβαίνω. Αυτοπεποίθηση και πιο σημαντικό η αυτοεκτίμηση. Ξέρετε, σήμερα πολλοί κόσμος δεν έχει εκτίμηση στον εαυτό του. Ναι, αυτό που λέτε δυστυχώς είναι αληθινό και είναι τραγικό. Είναι τραγικό. Είναι μεγάλο πρόβλημα και πιστεύω ότι
Η αυτοπεποίθηση και η ενίσχυση της αυτοεκτίμησης και της αυτοπεποίθησης είναι από τα πιο εύκολα, αρκεί κάποιος πραγματικά να μπει στη διαδικασία, να μπει στον κόπο να το δοκιμάσει. Τώρα θα κάνω παρένθεση, δεν μπορώ. Με την αυτοεκτίμηση που λέει, επειδή ζούμε πολλά πολιτικά φαινόμενα αυτόν τον καιρό, ίσως θα πρέπει να σας ζητήσω να μου κάνετε μια σειρά χορηγιών αυτοεκτίμησης να τη χαρίσουμε σε συγκεκριμένους πολιτικούς, μπας και δούμε άσπρη μέρα. Τέλος πάντων, παρένθεση ήταν αυτή. Πάμε παρακάτω. Όποιος το πιέσε. Λοιπόν, είπαμε θέματα στρες, θέματα φοβιών, θέματα παχυσαρκίας, θέματα τσιγάρου, θέματα σεξουαλικά. Βεβαίως. Δυσκολίες σεξουαλικής φύσεως. Ακριβώς. Όλα τούτα εδώ τα θέματα, εσείς πιστεύετε ότι μέσω της υπνοθεραπείας μπορούν να ξεπεραστούν σε πόσο διάστημα? Κοιτάξτε, η ύπνωση είναι μεν αποτελεσματική μέθοδος, αλλά δεν είναι πανάκια. Δεν είναι δηλαδή το χαπάκι το χρυσό, ούτε η μαγική ράβδος του μάγου, ας πούμε, που θα... Πιστεύω ότι κάθε άνθρωπος όταν είναι έτοιμος και μπει στη διαδικασία ότι ξέρεις κάτι, είτε πάω στον ψυχολόγο, είτε πάω στον υπνοθεραπευτή, πάω εκεί γιατί θέλω να αλλάξω, θέλω να φέρω μια αλλαγή στη ζωή μου, θα το καταφέρει. Γιατί είναι η αυτοποβολή που παίζει ρόλο. Και βέβαια όταν μπει σε ύπνωση, η αυτοποβολή μετράει πάρα πολύ. Εάν όμως το κάνει αυτό για να το χρησιμοποιήσει σαν άλοθη, για να πει στη γυναίκα του: ξέρεις κάτι, πήγα εκεί για να κόψω το τσιγάρο που μου παίζει να δοκιμάσω για την ύπνωση, αλλά δεν έκανα τίποτα, δεν θα πετύχει η μέθοδος. Είναι απλά τα πράγματα. Δηλαδή πρέπει και ο ίδιος να είναι ενεργός, να θέλει πραγματικά. Έτσι. Οι στατιστικές έχουν εντυπωσιακά νούμερα. Ναι, για ένα τέτοιο αποτέλεσμα θα μου πείτε δεν είναι όλα ίδια και μου τα βάζεις στο ίδιο καζάνι. Έτσι ακριβώς. Ναι, αυτό το ξέρω, αλλά πάνω κάτω, χοντρικά, πόσες συναντήσεις, πόσες συνεδρίες χρειάζονται για να ξεπεραστεί ένα μέσο πρόβλημα από όλα αυτά? Μέσο. Δεν λέμε ούτε ένα πάρα πολύ εύκολο, ούτε ένα πάρα πολύ δύσκολο. Ένας κύκλος, μια μέση κατάσταση, ειδικά με την παχυσαρκία και με το τσιγάρο, χρειάζεται περίπου 5 συνεδρίες. Και μιλάμε για μια φορά τη βδομάδα ή για μια φορά κάθε μέρα? Καλό είναι να είναι έτσι, περίπου μια φορά στην εβδομάδα, μια φορά στις 10 μέρες, να μην υπάρχει μεγάλο κενό ανάμεσα στις συνεδρίες. Δηλαδή μέσα σε 1-1,5 μήνα η βοήθεια αυτή είναι ικανή για να ξεπεραστεί. Ακριβώς. Ξέρετε, εμείς πρέπει να τα ρωτάμε όλα. Οπότε θέλω να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Πρέπει εμείς να, ξέρετε, να αμφισβητούμε κιόλας κάποια πράγματα. Αυτό δεν εμπεριέχει τον κίνδυνο κάποιος να αποκτήσει μια σχέση εξάρτησης μαζί σας και μετά να μην μπορεί να κάνει κάτι αν δεν σας πάρει τηλέφωνο και μετά? Να σας πω, εμένα προσωπικά δεν μου έχει τύχει κάτι τέτοιο. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι υπάρχει μεταξύ υπνοτιστή και υπνοτιζόμενου πάντα μία στενή σχέση. Μα μία στενή σχέση, έτσι κι αλλιώς, υπάρχει και με τον ασθενή και τον γιατρό, υπάρχει με τον μαθητή και με τον δάσκαλο. Είναι πιο έντονη από τον ασθενή με τον γιατρό. Ναι, αυτό είναι βέβαιο. Άλλον με τον αστρολόγο τους. Θέλω να πω ότι οι σχέσεις είναι έντονοι, ναι. Δημιουργούνται σχέσεις. Βεβαίως. Είναι αναπόφευκτες. Δεν μιλάω εγώ για τη σχέση με την καλή έννοια. Μιλάω για τη σχέση εξάρτησης που ενδεχομένως μπορεί να δημιουργηθεί. Υπάρχει ένα τέτοιο ενδεχόμενο. Συγγνώμη, που θέλω να καταλήξω. Εάν λέμε, όχι εγώ, χάσει τα κιλά του με εσάς, κόψει το κάπνισμα με εσάς, του φύγει το στρες με εσάς, μετά μην του γίνει χούι και για το κάθε τι θα πρέπει να σας παίρνει ένα τηλέφωνο και να είσαστε καλωδιωμένοι. Αυτό ρωτάω. Ελπίζω να μην μου τύχει κάτι τέτοιο. Μέχρι στιγμής δεν μου έχει τύχει. Ούτε ξέρετε από την... Η βιβλιογραφία έχει αναφέρει κάποια περιστατικά. Όντως έχουν συμβεί τέτοια περιστατικά. Παρ' όλα αυτά, με μια σωστή διαχείριση, μια έξυπνη, πιστεύω, διαχείριση αυτής της σχέσης, μπορούμε να φέρουμε τις ισορροπίες. Αναμφίβολα, πάντα θα υπάρχει το ενδεχόμενο να συμβεί κάτι τέτοιο. Έτσι. Αλλά δεν είναι αυτό λόγος για να σταλεί, για να μην έρθει κάποιος δηλαδή να κάνει ύπνωση. Το θεωρώ ότι σαν παρενέργεια είναι πολύ μικρή σε σχέση με τα ωφέλη που θα αποκομίσει. Είναι πολύ μεγαλύτερα αυτό. Από τη μία παρενέργεια. Θα μου πείτε και όλοι οι κανόνες έχουν πάντα μία εξαίρεση. Εννοείται. Ναι. Υπάρχουν περιπτώσεις να μην μπορεί κάποιος να υπνοτιστεί, δηλαδή να έρθει κάποιος και να
μην μπορεί να επιτευχθεί η ύπνωση ή και το ζητούμενο αποτέλεσμα. Για το ζητούμενο αποτέλεσμα μου δώσατε την εξήγηση ότι αν δεν συμβάλλει και δεν το θέλει πράγματι και έρχεται για να βγάλει μια υποχρέωση ή οτιδήποτε άλλο, τότε τι να μιλάμε. Ακριβώς. Τώρα αν υπάρχει περίπτωση να μην μπορεί να υπνοτιστεί κάποιος και γιατί. Υπάρχει το 10 περίπου της 100 του πληθυσμού δεν υπνοτίζεται. Είναι μια ιδιότητα με την οποία γεννιόμαστε από ό,τι φαίνεται. Δηλαδή είναι σαν το μουσικό αυτή. Είναι κάποιοι άνθρωποι που ό,τι και να κάνεις θα είναι πάντα φάλτσι, πάντα εκτός ρυθμού. Με την ίδια λογική είναι κάποιοι άνθρωποι που δεν υπνοτίζονται με τίποτα. Είναι κάποιοι οι οποίοι υπνοτίζονται πάρα πολύ βαθιά, σε αυτά τα επίπεδα που λέμε αμνησικά, δηλαδή όταν ξυπνήσουν δεν θυμούνται τίποτα, είναι στο άλλο άκρο, και είναι οι υπόλοιποι άνθρωποι, το 80% περίπου, που είμαστε στη μέση. Και υπνοτιζόμαστε από ελαφρά έως μέτρια επίπεδα. Έτσι. Υπάρχει μία γκάμα. Όπως είμαστε... Ναι, το κατάλαβα. Θέλω να μου πείτε, στην Κέρκυρα ήρθατε πριν 2 χρόνια. Πώς είδατε τους Κερκυραίους, πώς σας αντιμετωπίσανε? Με αγκαλιάσανε με πολύ αγάπη, με υποδεχθήκανε θετικά, και κάποιοι άλλοι με επιφύλαξη και διστακτική. Όχι, το ενδιαφέρον είναι πάρα πολύ μεγάλο. Εγώ τώρα πριν λίγες μέρες έμαθα για αυτό το θέμα. Δυστυχώς πρέπει να κάνουμε ένα σύντομο διάλειμμα, αλλά θα επανέλθουμε αμέσως μετά. Ένα σύντομο διάλειμμα και σε λίγο και πάλι κοντά σας με τη συνέχεια. Καλάσνικοφ συνέχεια. Κοντά μου πάντα έχω τον κύριο Νάσο Κομιανό, ο οποίος είναι υπνοθεραπευτής. Για όσους ανοίξατε τώρα την τηλεόρασή σας, να ξαναπώ ότι ο κύριος Κομιανός είναι Κερκυραίος, εγκαταστάθηκε στην Κέρκυρα πριν 2 χρόνια και ασκεί το επάγγελμα του υπνοθεραπευτή. Έχει σπουδάσει και έχει και bachelor κοινωνιολογίας, σπούδασε στην Αμερική. Κάναμε μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση στο πρώτο μέρος σχετικά με τα ωφέλη που μπορεί κάποιος να αποκομίσει από την υπνοθεραπεία. Ωφέλη τα οποία έχουν σχέση με το στρες, τη σύγχρονη μάστιγα της εποχής, τα κιλά μας, το τσιγάρο που καπνίζουμε συνέχεια όλοι, τις φοβίες μας, πόσες και πόσες δεν έχουμε και δεν τολμάμε να τις πούμε. Και τώρα στο δεύτερο μέρος θα περάσουμε σε κατ' εμέ, δεν ξέρω αν είναι μόνο για μέ και δεν είναι γενικότερα, σε ένα άλλο πεδίο, σε ένα άλλο σκέλος της ύπνωσης που αφορά την πνευματική αναζήτηση, που δεν έχει σχέση δηλαδή με το αν υπάρχει ένα πρόβλημα, είτε φοβία, είτε σεξουαλικό, είτε οτιδήποτε, που πάει κάποιος και μέσα σε 5 συνεδρίες από ό,τι μας είπε ο κύριος Κομιανός, αν είναι ένα μέσο πρόβλημα μπορεί να θεραπευτεί, πάμε σε κάτι άλλο, στην αναζήτηση. Λοιπόν, αυτό είναι και το πιο ωραίο για μέ. Να κάνω μια παρένθεση. Ναι. Είμαι Κυφσιώτης, έχω γεννηθεί στην Κηφισιά. Η μακρινή μου καταγωγή είναι από Κέρκυρα, ναι, και είμαι στην Κέρκυρα τόσα χρόνια. Ναι, η κερκυραϊκής καταγωγής εξάλλου το λέει και το επώνυμό σας. Κερκυραϊκής καταγωγής. Μην ανησυχείτε. Μην ανησυχείτε. Δεν πρόκειται να μας παρεξηγήσει κανείς. Πού ψηφίζετε? Ψηφίζω στην Κηφισιά. Κακός. Πρέπει να ψηφίζετε στην Κέρκυρα τώρα. Έλα, ένα ψηφοφόρο. Δεν πρέπει να αυξάνονται ψηφοφόροι. Όχι που με απασχολεί προσωπικά, όχι που με απασχολεί καθόλου, αλλά είναι καλό όσοι μένουν εδώ να έχουν λόγο. Σαφώς. Σε αυτά τα οποία συμβαίνουν στον τόπο. Λοιπόν, λέγατε για την αναζήτηση. Ναι, λέγαμε για την αναζήτηση. Κάτι το οποίο παρατηρούμε και σε ανατολικές θρησκείες, κάτι το οποίο από αρχαιοτά των χρόνων απασχολούσε τον κόσμο. Πώς μέσω της ύπνωσης αναζητούμε άλλες καταστάσεις και ποιες είναι αυτές? Δηλαδή, έχει σχέση με αυτό που εμείς πολύ απλά ξέρουμε ως προηγούμενες ζωές? Ναι. Πολλές φορές έχει σχέση και με αυτό. Όμως ας το δούμε ότι το να βιώσει κανείς μία προηγούμενη ζωή δεν είναι απαραίτητα αυτός σκοπός. Δηλαδή δεν έρχεσαι εκεί και μου ζητάς, ξέρεις, θέλω να ζήσω, να δω τι ήμουν στην προηγούμενη ζωή. Δεν είναι έτσι απλά
τα πράγματα. Συνήθως έρχεσαι για κάτι άλλο. Έρχεσαι να λύσεις κάποιο πρόβλημα και την ώρα που σε βάζω σε ύπνωση, την ώρα που χαλαρώνεις και την ώρα που προχωρούμε και εμβαθύνουμε, ξαφνικά βρίσκεσαι μέσα σε μία εικόνα, σε μία κατάσταση, βιώνεις συναισθήματα, έχεις έντονες αντιδράσεις σωματικές και φαίνεται από την περιγραφή σου σαν να είναι μια προηγούμενη ζωή. Αν εσύ, ο υπνοτιζόμενος, η υπνοτιζόμενη, το βιώσεις και το εισπράξεις σαν προηγούμενη ζωή, το δέχομαι και το σπάζομαι. Είναι δικαίωμά σου. Δηλαδή μου λέτε ότι εσείς δεν βάζετε ταμπέλα σε αυτό το οποίο βγαίνει την ώρα της ύπνωσης. Δηλαδή, εάν κάποιος δεν έκοψε το τσιγάρο, πολύ απλά, και έρθει και λέει εγώ θα κάτσω εδώ και κάνω ό,τι νομίζεις. Εκείνη την ώρα, αντί να μιλήσει για το θέμα απλά του τσιγάρου ή να τον ρωτήσετε ή να τον ενθαρρύνετε, να τον ενδυναμώσετε, αρχίζει και σας λέει πράγματα περίεργα. Ακριβώς. Αυτά τα πράγματα τα περίεργα, αφού δεν θέλετε να βάλετε ταμπέλα προηγούμενη ζωή, ενδέχεται να είναι και καταστάσεις τις οποίες βίωσε σε νηπιακή ηλικία και τις οποίες έχει αποθήσει γιατί τον ενοχλούνε και ξαφνικά βγαίνουν στη φόρα. Μπορεί να αναφέρεται ακόμα και σε παιδικά παιχνίδια, εκεί που έπαιζε το βασιλιά και έπαιζε τον Κουρσάρο και έπαιζε δεν ξέρω τι, και να βγαίνουν αυτά. Αυτή είναι η συνηθισμένη αντίρρηση που φέρνει ο περισσότερος κόσμος. Θα σας πω κάτι. Συγγνώμη, θα σας ολοκληρώσω τη σκέψη μου για να μου απαντήσετε. Γιατί ξέρετε κάτι, πώς εδώ συζητάμε, προσπαθώ εγώ να μεταφέρω και τις απόψεις του μέσου τηλεθεατή. Δηλαδή εγώ τι αντιπροσωπεύω, το μέσο τηλεθεατή, αυτά που ο καθένας θα ρώταγε και έχει απορία. Μήπως κάποιος παραμυθιάζει τον εαυτό του ή θέλει να δημιουργήσει ένα χ προφίλ, πώς λέμε ο πολιτικός δημιουργεί αυτό το προφίλ, ο ηθοποιός το άλλο, ο τραγουδιστής το άλλο, και μέσα του το άτομο που μπορεί να μην είναι ιδιαίτερα γνωστό, να μην έχει αναγνωρισιμότητα, άσχετο, το προφίλ το οποίο έχει δημιουργήσει για τον εαυτό του να είναι ένα συγκεκριμένο. Δεν ξέρετε αυτό που λένε ότι αλλιώς βλέπεις εσύ τον εαυτό σου, αλλιώς σε βλέπουν οι άλλοι και αλλιώς τελικά είσαι. Μήπως δηλαδή έχει φτιάξει αυτό το story μέσα του και το έχει χωνέψει και την ώρα της ύπνωσης βγαίνει αυτό. Αυτή η αντίρρηση, αν θέλετε, στο φαινόμενο των προηγούμενων ζωών είναι η κλασική εξήγηση που προσπαθεί να δοθεί, η λεγόμενη κρυπτομνησία ή καμιά φορά και το σύνδρομο ψευδούς ανάμνησης. Θα σας πω το εξής. Εάν βρεθείτε μπροστά σε μία αναδρομή προηγούμενης ζωής, θα είσαστε βέβαια μέχρι το κόκαλο ότι αυτό είναι όντως αναβίωση μιας προηγούμενης ζωής. Να σας πω την αλήθεια, έχω παρακολουθήσει κάτι εκπομπές του Χαρδαβέλα σε αθηναϊκό κανάλι και αυτά που είδα με εντυπωσιάσανε. Ακριβώς. Αλλά μία έτσι αμφιβολία, είναι έτσι, δεν είναι έτσι, το φτιάξε ο άλλος, εννοώ το άτομο το οποίο βρίσκεται στην ύπνωση. Θα σας πω το εξής. Όταν γι' αυτό εκεί προσπαθούν πολλοί να αποστασιοποιηθούν από αυτό και παίρνουν όλοι μια απόσταση ασφαλείας. Δεν μπορώ να σας πω με σιγουριά τι είναι, γιατί είναι μια υποκειμενική εμπειρία. Έτσι, είναι θέμα αντίληψη. Ωραία. Να σας πω κάτι άλλο. Να σας πω κάτι που συμβαίνει. Όπως καταλαβαίνω, εσείς δεν θέλετε να βάλετε ταμπέλα. Ας τη βάλει ο κοπελάτης μόνος. Ναι, το θέμα είναι ότι αυτά, όποια είναι αυτά, τα κουβαλάει μέσα του. Ακριβώς. Και αφού τα κουβαλάει μέσα του, καλό είναι να τα ξέρει και συνειδητά ότι τα κουβαλάει, ώστε να τα αναλύσει και μέσω αυτών να αντιμετωπίσει τη ζωή του. Ακριβώς. Να μεταφέρω κάπως αυτό που μου είπατε. Στην ουσία μου λέτε εδώ τώρα ότι έχει μια υποκειμενική εμπειρία, την οποία ανάλογα με το πώς θα την ερμηνεύσει ο ίδιος αυτή την εμπειρία, έτσι, θα
την καταχωρήσει μέσα στο αρχείο του. Θα σας πω το εξής. Εάν δεν ήταν πραγματική η αναδρομή σε προηγούμενη ζωή, δεν θα ήταν θεραπευτική. Ένα το κρατούμενο. Έχουν θεραπευθεί άνθρωποι από απίστευτες φοβίες σε μία μόνο συνεδρία, όχι σε 2 και σε 5 και σε 10, σε μία μόνο συνεδρία, επειδή βιώσανε τραυματική εμπειρία σε προηγούμενη ζωή. Ένα άλλο. Ωραία. Ας πούμε ότι είναι υποκειμενική εμπειρία και δεν μπορούμε να τη μετρήσουμε αντικειμενικά. Να σας πω κάτι. Εν έτη 2007, σήμερα που μιλάμε, υπάρχει έστω και ένα όργανο σε εργαστήριο ή στα νοσοκομεία που να μετράει τον πόνο. Ξέρετε κάνα πονόμετρο? Γιατί δεν το ξέρω. Άρα, υπάρχει έστω και ένα όργανο σε εργαστήριο ή στα νοσοκομεία που να μετράει τον πόνο. Ξέρετε κάνα πονόμετρο? Γιατί δεν το ξέρω. Άρα, βασίζεται μια ολόκληρη βιομηχανία με δισεκατομμύρια ευρώ και δολάρια σε ένα τζίρο ατελείωτο για την καταπολέμηση ενός υποκειμενικού πόνου. Ο πόνος δεν μετριέται μέχρι σήμερα. Με την εξέλιξη αυτή. Πιστεύετε αυτό που είπατε? Δεν το σκέφτηκα ποτέ. Είδατε πώς μας έχουν ντρεσάρει έτσι ώστε να το σκεφτόμαστε. Πονάω. Και το παίρνουμε έτσι με πόνος, είναι ο πόνος της γένας, που είναι μεγάλος πόνος, δεν μπορεί αυτό να τον έχω βιώσει σε αυτή τη ζωή. Ναι, σε αυτή τη ζωή. Και είναι και ο πόνος του πονοκέφαλου. Αλλά όταν σου λέει κάποιος πονάω, δεν μπορείς να αντιληφθείς το τηλέφωνο, ας πούμε. Κάποιος να σου πει σε πάρει ξαφνικά μες τη νύχτα. Και σου πονοκέφαλο, πονάει το δόντιο. Όχι, άλλο λέω. Ένας σε παίρνει μες τη νύχτα, συγγενής σου, γνωστός σου, και σου λέει ξύπνα, πονάω. Εσύ δεν μπορείς να ξέρεις εάν αυτός ο πόνος είναι πόνος του πονοκέφαλου και έχει πάθει ιστερία και σε παίρνει τηλέφωνο, ή αν είναι όντως ένας πόνος μαχαιριού και δεν μπορεί. Έχετε απόλυτο δίκιο. Έτσι δεν είναι? Ναι. Οπότε, εάν δεχόμαστε και θεραπεύουμε κατά κόρον τον πόνο, γιατί να μην καθίσουμε να σκεφτούμε σοβαρά ότι ίσως τελικά αυτά που βιώνουν οι άνθρωποι να είναι αναδρομές σε προηγούμενες ζωές. Εμένα με γοητεύει το θέμα, γιατί και πάρα πολλά φιλμ έχουν ασχοληθεί. Και ξέρετε τώρα πώς βγαίνει στα φιλμ. Και πάρα πολλά βιβλία και με την αστυνομία και με τα λοιπά. Και εδώ βγάζω εγώ το συμπέρασμα. Εάν ήταν μια ασφαλής μέθοδος να πει κανείς τα πάντα, τότε θα τη χρησιμοποιούσαν ευρύτατα. Ενώ τώρα δεν την χρησιμοποιούν ευρύτατα, την χρησιμοποιούν συνοδευτικά. Ακριβώς. Άρα και σε αυτή την περίπτωση δεν λέει κανείς τα πάντα. Κρατάει κάποια. Ακριβώς. Αλλά αυτά τα οποία βγαίνουν και τα οποία δεν γνώριζε που τα κουβαλούσε, γιατί ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι αυτοί οι οποίοι ξυπνάνε πολλές φορές μένουν τις περισσότερες εντυπωσιασμένοι από αυτά που είπανε, αφού τα κουβαλάνε θα τους βοηθήσει στο να καταλάβουν καλύτερα τον εαυτό τους. Ακριβώς. Αυτό είναι το ζητούμενο. Αυτό είναι το ζητούμενο. Εγώ θα το λέω προηγούμενες ζωές με την άδειά σας, γιατί με γοητεύει να το δω έτσι. Βεβαίως, μα και εγώ το λέω. Να το δω έτσι. Και εγώ το λέω, απλά δεν θέλω να με ταυτίζουν με αυτό. Ναι. Όχι, καταλαβαίνω τη δικιά σας θέση και θα ήθελα να μου πείτε πόσες φορές μπορεί κάποιος να το κάνει και πόσες διαφορετικές ζωές, πόσα διαφορετικά πράγματα μπορεί να μάθει. Εάν δείτε, θα δείτε ότι είναι κάτι συγκλονιστικό. Είναι κάτι συγκλονιστικό όχι τόσο να το βλέπεις, όσο να το βιώνεις. Δηλαδή, αυτοί οι άνθρωποι που περνάνε από αυτό τη δοκιμασία, αν θέλετε, της ανάκλησης της προηγούμενης ζωής τους, των προηγούμενων ζωών τους, πού θέλουμε να τους οδηγήσουμε? Θέλουμε να τους οδηγήσουμε στο ρεζουμέ. Τι έμαθα τελικά από όλα αυτά? Γιατί τα ζήσα όλα αυτά? Και κάπου φτάνουμε σε ένα ερώτημα στο γιατί είμαι εδώ σήμερα. Δηλαδή, πώς θα εξηγούσατε ένα φαινόμενο Μότσαρτ? Ο Μότσαρτ έτσι ξεφρύτρωσε και ξαφνικά έπαιζε. Αυτά συνήθως τα λέμε το παιδί θαύμα και τελειώνουμε. Και τελειώνουμε. Εκεί το βάζουμε στα θαυματάκια και γιατί δεν το ψάχνουμε λίγο παρακάτω? Υπάρχουν απίστευτες μελέτες. Δυστυχώς ο χρόνος της εκπομπής δεν το επιτρέπει. Όχι, δυστυχώς να είναι αυτό ότι τελειώνει ο χρόνος. Απίστευτες μελέτες πραγματικά έχουν γίνει στο Πανεπιστήμιο της Βιρτζίνιας στην Αμερική τα 45 τελευταία χρόνια. Εκπληκτικές μελέτες που από ό,τι φαίνεται μας αφήνουν άφωνους. Δηλαδή δεν επιδέχονται πλέον αμφισβήτησης. Είναι σχεδόν, τι να σας πω, δηλαδή πάω να έχω... Εδώ πάω στο βοηθητικό ρόλο σε αστυνομικά θέματα και σε θέματα διελεύκανσης
διαφόρων εγκλημάτων κτλ. Το βλέπουμε ότι στην Αμερική χρησιμοποιούν την ύπνωση και τους υπνοτιστές βοηθητικά. Βεβαίως το έχουν χρησιμοποιήσει, υπάρχουν αρκετές δίκες κατά τις οποίες έχουν χρησιμοποιηθεί οι υπνοτιστές. Αλλά τι γίνεται, συνήθως οι συνήγοροι έχουν καταφέρει να πούν ότι είναι αναξιόπιστη μέθοδος, δεν είναι απαραίτητο ότι ανακαλεί τις σωστές πληροφορίες, υπάρχει πιθανότητα του σύνδρομου της ψευδούς ανάμνησης. Ναι. Και επειδή έχουν γίνει κάποια τέτοια, έχουν σταματήσει δικαστές πλέον να καλούν υπνοτιστές μέσα στην αίθουσα του δικαστηρίου για να εξετάσουν μάρτυρες. Όμως αυτό είναι επικουρικό, αν θέλετε, είναι βοηθητικό. Ναι, αλλά βλέπουμε και ότι η ύπνωση μέσα στον χρόνο περνάει τα πάνω της και τα κάτω της. Δηλαδή, είναι φορές που οι χρονικές περίοδοι που είναι απόλυτα αποδεκτοί, είναι φορές που αμφισβητείται, είναι φορές που αβαντάρεται, είναι ξανά. Γιατί γίνεται αυτό, ξέρετε γιατί γίνεται αυτό? Μα αυτό δεν είχε γίνει και με την ψυχανάλυση και με το Φρόιντ? Περάσανε πάρα πολλά χρόνια για να γίνει αποδεκτή. Ο Φρόιντ όμως ήταν ο μεγαλύτερος πολέμιος της ύπνωσης. Ναι, το ξέρω. Και αυτός είναι που έθαψε την ύπνωση και την εξωστράκησε από την επιστημονική κοινότητα. Το ξέρω δηλαδή, αυτό. Καταλαβαίνετε, δεν λέω ότι... Ναι, εγώ έφερα το άλλο παράδειγμα. Ιστορικά μιλάμε τώρα. Ναι, εγώ έφερα το άλλο παράδειγμα. Πώς και η ψυχανάλυση που σήμερα είναι ψωμοτήρι, για να πούμε την αλήθεια. Δηλαδή στην Αμερική, ξέρετε τι είναι. Όπως πάει ο άλλος στο κομμωτήριο και στο beauty shop, πάει και στην ψυχανάλυση. Αν και εγώ έχω μια άλλη θεωρία και θα την πω, ότι πάει και κάνει ψυχανάλυση γιατί θέλει να μιλήσει. Και ο άνθρωπος δεν μπορεί να τα κρατάει όλα μέσα του. Ακριβώς. Και παλιά έβγαινε στη γειτονιά. Το μοιραζόταν με το στο φίλο χωριό του, του ή στη μικρή κοινωνία, το έλεγε στη γειτόνισσα, έβγαζε. Πήγαινε και έκανε εξομολόγηση. Τώρα δεν πάει κανείς. Δηλαδή έβγαζε πράγματα από μέσα του. Και επειδή είχε ανάγκη να τα βγάλει, και ακόμα και στα ζευγάρια ή στις σχέσεις των οικογενειών, δεν υπάρχει κουβέντα. Πρέπει κάπου να πας να τα βιάσεις όλα αυτά. Ακριβώς. Αυτή είναι η δικιά μου άποψη, τέλος πάντων. Ναι, πάμε αλλού, αλλά το ένα φέρνει το άλλο. Λέγαμε ότι έχει τα πάνω και τα κάτω, ανάλογα την χρονική περίοδο. Λέγαμε και για την ψυχανάλυση, πώς και αυτή πέρασε τα πάνω τα κάτω. Βεβαίως. Μέχρι που έγινε καθημερινό. Και πάμε σε τούτο εδώ, που έχει και αυτό το ενδιαφέρον και τη γοητεία και που μετά άπτεται και ανατολικών θρησκειών, αν θέλετε, φιλοσοφίας. Είναι άλλες καταστάσεις. Αλλά πού δεν θα τα μπλέξουμε τώρα? Λοιπόν, σαφώς και όσοι προσπαθούν να αποποιηθούν τη μεταφυσική φύση της ύπνωσης, σε εισαγωγικά πάντα όλο αυτό, κάνουν λάθος, κάνουν μέγα λάθος. Όσοι προσπαθούν να την ταυτίσουν με την απλή χαλάρωση, κάνουν μεγάλο λάθος. Όντως, όταν κάποιος μπει σε βαθιά ύπνωση, ανοίγουν τα κανάλια του. Μα είτε έχει εξωστητική αντίληψη, δηλαδή μία αντίληψη πέρα από τις αισθήσεις του, το ESP το λεγόμενο, είτε έχει τη δυνατότητα να δρομεί σε προηγούμενες ζωές, είτε έχει τη δυνατότητα επαφής με κάποιον ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή, είναι νεκρός. Αυτά συμβαίνουν, έχουν καταγραφεί. Αυτό, μια στιγμή, αυτό είναι κάτι άλλο. Ναι. Για να σταθούμε λίγο εδώ. Τούτο είναι άλλο κομμάτι. Τρίτο, τι εννοείται ότι μέσα από την ύπνωση μπορεί να έρθει σε επαφή με κάποιον ο οποίος έχει αποδημήσεις Κύριον? Πώς δηλαδή γίνεται αυτό? Γίνεται ως εξής. Την ώρα που βρίσκεσαι σε ύπνωση, ξαφνικά εμφανίζεται μπροστά σου ο Μακαρίτης, ο οποίος δηλαδή τον βλέπει την αυτός που στη είναι, φαντασία που είναι, του, ναι, στη φαντασία του, ναι, στη φαντασία του. Δεν έρχεται εκεί μπροστά. Ναι, το κατάλαβα. Όχι, γιατί μπορεί να μας κατάλαβα, δεν είμαστε εκπομπή thriller σήμερα. Άλλες φορές μπορεί να είμαστε. Σήμερα δεν είμαστε. Δεν έχει απαγορευτικό. Θέλω να πω ότι αυτός που βρίσκεται στην ύπνωση έχει την αίσθηση ότι βλέπει σαν να είναι ένα όνειρο, όπως το όνειρο βλέπουμε πράγματα. Έχει την αίσθηση λοιπόν και λαμβάνει ένα μήνυμα. Έχει φύγει από αυτή τη ζωή. Πολλοί από τους ανθρώπους που φεύγουν από τη ζωή φεύγουν είτε από ατύχημα, είτε προώρα, από ένα γρήγορο καρκίνο, από ένα έμφραγμα κτλ. Και κάτι τους έχει μείνει σαν υπόλοιπο, το οποίο θέλουν να το μοιραστούν. Εάν λοιπόν εσύ βρίσκεσαι σε ύπνωση και είσαι συγγενής φυσικά ή κάποιος δικός, εμφανίζεται αυτή η ψυχή χαμένη και έρχεται και σου λέει ένα μήνυμα για να ανακουφιστεί.
μετά ελευθερώνεται, φεύγει πάλι. Όπως έρχεται έτσι φεύγει. Να ανακουφιστεί η ψυχή ή για να βοηθήσει την ανακούφιση αυτού που έμεινε εδώ και πονάει? Πώς λειτουργεί? Θα μπορούσαμε να πούμε βεβαίως, να φτάσουμε στο άλλο άκρο, να πούμε ότι αυτά είναι μια φαντασίωση του, του ζωντανού που θέλει να δει τον πατέρα, το ξέρω εγώ, ή τη σύζυγό του. Θα μπορούσαμε να πούμε και κάτι τέτοιο. Ή εγώ λέω και κάτι άλλο. Ή μέσω της ύπνωσης ηρεμεί τόσο πολύ που μπορεί νοητά να έρθει σε επαφή και να αισθανθεί ότι κλείνει τους λογαριασμούς του με αυτόν που έφυγε, που δεν είναι κλεισμένοι, και να ηρεμήσει. Ακριβώς. Γίνεται όμως αυτό. Αυτό θέλω να πω. Γίνεται αυτό, και αν ρωτήσετε αυτούς τους ανθρώπους που έχουν περάσει από μια τέτοια εμπειρία, θα δείτε την απίστευτη ανακούφιση που ζουν στην καθημερινότητα τους από εκεί και μετά. Ναι. Απίστευτη ανακούφιση. Χωρίς να υπάρχει κανένα τρομερό πράγμα. Δηλαδή, όπως θα το έβλεπες στον ύπνο σου, άμα κοιμόσουν σε ένα όνειρο, φανταστείτε το κάτι αντίστοιχο. Δεν είναι κάτι το τρομερό. Απλά η ύπνωση βοηθάει να ανοίξουν τα κανάλια. Εάν εγώ σας έλεγα πριν 20 χρόνια ότι ξέρετε κάτι, θα έρθει μια εποχή που θα έχουμε ένα κινητό τηλέφωνο που θα βρίσκεσαι εσύ στα Ιμαλάια, εγώ θα είμαι στο Παρίσι και θα πατάω ένα κουμπί και θα μιλάμε. Μα τι μου λέτε τώρα? Εγώ είχα δει κάτι ταινίες. Θα με πιστεύατε? Κάτι ταινίες με μικροκύματα παλιά, που πηγαίνανε οι Αμερικάνοι με το φαΐ το έτοιμο, το βάζανε μέσα, πατούσαν το κουμπί και σε ένα λεπτό ήταν έτοιμο. Και είχα πάθει, λέω, τι είναι δηλαδή τα κουφά? Και σε μια άλλη ταινία θυμάμαι που είχα δει ένα δίσκο DVD και μικρό που το βάζανε και έβλεπες την εικόνα και τα άλλα, και είχα μείνει έτσι. Δεν μπορούσα να φανταστώ ότι σε λίγα χρόνια αυτό θα είναι η καθημερινότητά μας. Δηλαδή θα καθόμαστε στο ζήσιμο στολιστών και θα περνούσε και η νιγηριανή παρέα και θα λέγαμε «Hello my friend, τι έχεις σήμερα να δούμε για ένα DVD?» Αυτό δεν το περίμενα ποτέ. Δηλαδή... Έτσι. Ναι. Άρα, εγώ τι θέλω να πω τώρα, ότι... Γιατί θα πείτε σήμερα ο κόσμος δεν ασχολείται με αυτά τα πράγματα τόσο πολύ. Πρώτα απ' όλα δουλεύει πολύ περισσότερο από ό,τι δουλεύει παλιότερα. Όχι, συγγνώμη, ο κόσμος πάντα ασχολιότανε και ενδιαφερότανε. Απλά σήμερα η ζωή μας είναι πολύ πιο πεζή. Ακριβώς. Έχουμε γίνει όλοι λίγο πολύ ρομποτάκια. Και το να αντιστεκόμαστε είναι κάτι. Θυμόσαστε τι μου είπατε για το κινητό και σας είπα δεν χρησιμοποιώ κινητό? Ναι. Το έχω στην τσάντα αν χρειαστώ να πάρω ένα τηλέφωνο, αλλά δεν το έχω ανοιχτό γιατί δεν θέλω να είμαι καλεοδιωμένη, αισθάνομαι την εξάρτηση. Ας με πάρουν στο σπίτι μου, ας με αφήσουν ένα μήνυμα. Είναι δυνατόν 24 ώρες το 24ωρο να είσαι ανοιχτός στους πάντες? Όχι. Είναι. Όχι. Και δεν είναι και σωστό. Είναι παρανοϊκό αυτό. Είναι παρανοϊκό. Παρ' όλα αυτά συμβαίνει. Και το έχουμε υιοθετήσει λίγο πολύ. Ναι. Δηλαδή και εγώ που το καταδικάζω έχω υιοθετήσει το 50%. Έτσι δεν είναι? Γιατί θα τα ανοίξω να τηλεφωνήσω και να κάνω τη βολή μου. Εμείς λοιπόν τι κάνουμε όταν είμαστε σε ύπνωση, για να έρθουμε στο θέμα μας? Ναι. Ανοίγουμε το κινητό ή το κλείνουμε? Όταν είμαστε σε ύπνωση το ανοίγουμε. Ναι. Έτσι είμαστε ανοιχτοί σε άλλα κανάλια. Ναι. Μπορούμε λοιπόν να συντονιστούμε με τέτοιου είδους συχνότητες που είτε αφορούν την ιστορία της ψυχής μας, είτε αφορούν την ενδοσκόπηση μέσα μας να δούμε τι πρόβλημα έχει ο οργανισμός μας. Ξέρετε ότι την ώρα που μπαίνουμε σε ύπνωση εκρίνονται μέσα στον εγκέφαλο ενδορφίνες, παράγονται λεμφοκύτταρα ταφ, σερωτονίνη, ηρεμιστικά, τα οποία αν θέλετε είναι φυσικά φάρμακα και φυσικά ενισχυτικά του νοσοποιητικού συστήματος. Δηλαδή, χωρίς τίποτα να κάνεις, παθητικά να μπεις σε ύπνωση και να κάτσεις μία ώρα μέσα, βελτιώνεις την υγεία σου, βελτιώνεις το κυκλοφοριακό σου, βελτιώνεις το νευρικό σου σύστημα, ηρεμείς, έρχεσαι σε επαφή με τον εαυτό σου, λειτουργεί καλύτερο ο εγκέφαλός σου, έχεις ενισχυμένη μνήμη. Πάρα πολλές δυνατότητες. Πάρα πολλές δυνατότητες. Έτσι λοιπόν, όμως όπως ανοίγουμε το κινητό πρέπει μετά να το κλείσουμε. Ναι, να το κλείνουμε, να μην το έχουμε συνέχεια ανοιχτό, γιατί ξέρουμε ότι με το τηλέφωνο με το κινητό εδώ δημιουργούμε και προβλήματα, γιατί είναι η ακτινοβολία κτλ. Εσείς τι θα προτείνατε στους ανθρώπους? Να είναι ανοιχτοί? Ανεπιφύλακτα ναι, θα έλεγα να δοκιμάσουνε.
να το τι θα έλεγε βέβαια, τι θα λέγατε. Βέβαια, σωστό και αυτό. Δηλαδή πώς ξεπερνάει κάποιος το φόβο του με μία απλή κουβέντα? Δηλαδή κάποιος μπορεί να έρθει έτσι να σας βρει και να σας πει εγώ δεν ήρθα εδώ γιατί θέλω ντε και καλά να μπω στην ύπνωση, θέλω να μου πεις 5 πράγματα και αν και εφόσον σκέφτομαι να κάνω μια κουβέντα δημόσια κάποια στιγμή, σε ένα χώρο έτσι, που να λύσω πολλές απαντήσεις σε ανθρώπους που θα ενδιαφερόντουσαν. Σκεφτήκατε ποτέ να κάνετε ένα σεμινάριο? Θα σας πω, σεμινάριο με ποια έννοια εννοείτε? Μια ενημέρωση? Δεν εννοώ μια απλή ενημέρωση, ένα σεμινάριο το οποίο να παρακολουθήσουν όσοι ενδιαφέρονται για αυτά τα πράγματα, ξέρω εγώ 5 ώρες, 6 ώρες, να γίνει διάλογος, να ανταλλάξετε απόψεις, ενδεχομένως να έρθει και ένας συνάδελφός σας και να γίνει μια συζήτηση. Θα το μπορούσαμε να το κάνουμε, θα μπορούσαμε να προβάλλουμε και κάποιο ντοκιμαντέρ ενδεχομένως πριν και να κάνουμε μια κουβέντα μετά, να κάνουμε και μια ζωντανή ύπνωση επί σκηνής σε κάποιον ο οποίος θα προσφερθεί από κάτω. Είμαι ανοιχτός σε αυτά. Ναι. Όχι, εγώ χαίρομαι που τουλάχιστον ως εκπομπή μπορέσαμε να έρθουμε σε επαφή. Και εγώ χαίρομαι. Και απόψε έχουμε αυτή τη συζήτηση που εμένα με γοητεύει και με ενδιαφέρει και πιστεύω πάρα πολλούς από τους τηλεθεατές, και πρέπει να πω ότι ο κύριος Κομιανός έτσι σε μια προσυζήτηση που είχαμε μου λέει αν σε ενδιαφέρει έλα να κάνουμε μια συνεδρία για μια προηγούμενη ζωή. Έτσι, ευγενικός, του λέω σας ευχαριστώ πάρα πολύ, θα το σκεφτώ. Φεύγοντας. Δεν την είπα εγώ, την είπατε εσείς. Ναι, μια συνεδρία γενικώς. Μπορεί να θέλεις, ξέρω εγώ, να κόψεις το τσιγάρο. Μπορεί να θέλεις, το να φας λιγότερο. Οπότε βλέπω το τσιγάρο δεν θα το κόψουμε. Ναι, δεν θα το κόψουμε, ναι. Δεν μας απασχολεί. Τέλος πάντων, έτσι ήρθε η κουβέντα και η μία έφερε την άλλη και φτάσαμε στο προηγούμενη ζωή που είχα εκδηλώσει ότι με εγωιτεύει και περισσότερο. Και λέω ευχαριστώ πολύ, θα δούμε, το σκεφτώ. Και τι σκέφτηκα μετά? Σκέφτηκα ότι θα μπορούσε αυτό να γίνει με μια δικιά μας κάμερα του Κερκυραϊκού καναλιού και μετά σε μία από τις επόμενες εκπομπές ή στην επόμενη, στη μεθεπόμενη να δείξουμε κάποια αποσπάσματα. Δεν το έχουμε ακόμα, ξέρετε, δέσει, είναι κάτι που είναι στη σκέψη. Εάν και εφόσον αυτό υλοποιηθεί, εδώ σας υποσχόμεθα και οι δύο οι πλευρές ότι θα το παίξουμε σε τούτη εδώ την εκπομπή. Απλά πρέπει να οριμάσει. Εάν και εφόσον οριμάσει, θα σας το προσφέρουμε εδώ, από την εκπομπή. Έτσι δεν είναι? Συμφωνώ. Αν θα το αφήσουμε να οριμάσει και αν θα το αφήσουμε και εάν οριμάσει αμέσως θα το δουλέψουμε. Κάπου εδώ πέρασε, ξέρετε, και ο χρόνος περνάει, ο τηλεοπτικός. Πολύ γρήγορα, ναι. Πάρα πολύ γρήγορα. Θα θέλατε κάτι να προσθέσετε, κάτι που εγώ δεν είχα την γνώση, την εμπειρία ή οτιδήποτε να ρωτήσω, κάτι που εσείς θεωρείτε? Για να πούμε ότι είχαμε καλύψει το θέμα αυτό. Θέλουμε τουλάχιστον να άλλες 3 εκπομπές το λιγότερο. Αλλά θα σας πω το εξής, το πιο σημαντικό από όλα για μένα, και σε ένα φυλάδιο που κυκλοφόρησε τώρα πρόσφατα, δεν το έχω γράψει μέσα, είναι η καταπολέμηση του φόβου του θανάτου. Ναι, πολλοί άνθρωποι φοβούνται το θάνατο. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν νομίζω ότι μπορεί να πετύχει μεγαλύτερο κέρδος κάποιος από το να υπερνικήσει τον φόβο του για το θάνατο. Ναι. Αυτό και τελειώνω, δεν μπορώ να το εξηγήσω, θέλει πολλή ώρα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πρέπει να αισθανόμαστε ελεύθεροι, καθαροί, ότι η ζωή είναι ωραία. Ακριβώς. Αλλά το ότι δεν πρέπει να μας πανικοβάλλει το οτιδήποτε, πρέπει να είμαστε πάντα έτοιμοι για το οτιδήποτε και να αισθανόμαστε πλήρεις και ολοκληρωμένοι. Συνεχώς, να έχουμε θετικές σκέψεις, να είμαστε δημιουργικοί άνθρωποι, να σκεφτόμαστε θετικά και να ζούμε με το φως. Και να μην φοβόμαστε το μετά. Να μην φοβόμαστε αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό που είπατε, ο φόβος του θανάτου. Πολύ σημαντικό. Που πρέπει να... Το συναντώ συνέχεια και πιστεύω ότι το σημαντικότερο που μπορεί να κερδίσει ένας άνθρωπος είναι αυτό. Που υπάρχουν φιλοσοφίες ανατολικές κτλ. Που προετοιμάζουν τον άνθρωπο
Αλλά εμείς εδώ οι δυτικοί έχουμε άλλη αντίληψη. Έχουμε μια άλλη αντίληψη και αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ καλό και πάρα πολύ θετικό. Και στο λίγο χρόνο που μας μένει, γιατί όχι θα κάνουμε έτσι αυτό της εκπομπής που το κάνουμε πάντα. Βεβαίως. Εδώ έχουμε κακτάκια, έχουμε διάφορα που συμβολίζουν αυτό που δεν μας αρέσει, το άσχημο. Και θα ήθελα να μου πείτε ένα κακτάκι, μικρό, μεγάλο, δεν έχει σημασία, που είναι αυτό που δεν σας αρέσει, που θέλετε να το στείλουμε. Δηλαδή, σε αυτή την καθημερινή ζωή, τι είναι αυτό που σας ενοχλεί, που δεν σας αρέσει και θα θέλατε να αλλάξει. Και μιλάω για εδώ, για την Κέρκυρα. Τι είναι αυτό που είναι κάτι που θα θέλατε να το δείτε αλλιώτικο? Κάτι το οποίο θα ήθελα, ναι. Ή στους ανθρώπους, ή στο χώρο, ή οπουδήποτε. Οι Κερκυραίοι θα ήθελα να σέβονται περισσότερο το περιβάλλον. Ζουνε έχω αρχίσει να θεωρώ και τον εαυτό μου Κερκυραίο, έτσι. Μα αφού είσαστε κερκυραϊκής καταγωγής. Ακριβώς. Το θεωρώ, επειδή ξέρω. Επειδή ζείτε εδώ τα τελευταία χρόνια. Ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, πιστεύω ότι είναι ένας από τους πιο όμορφους τόπους στην Ελλάδα να ζήσει κανείς. Δεν μετανιώνω για την επιλογή μου, μετανιώνω όμως όταν βλέπω τους ανθρώπους αυτούς να μην σέβονται αυτόν τον τόπο που είναι τόσο όμορφος. Θα ήθελα να τον κάνουμε ακόμα πιο όμορφο. Να αγαπήσουμε ακόμα πιο πολύ τον τόπο μας. Να του δείξουμε. Μπορούν να αντιστρέψουν τα πράγματα. Ναι, να δείξουμε την αγάπη μας. Ακριβώς. Ναι. Να προσέχουμε που βάζουμε τα σκουπίδια, που πετάμε τη ρόπιτά μας, που πετάμε το αυτό μας. Μια πιο οικολογική αντίληψη. Που βάζουμε το αυτοκίνητό μας. Μήπως θα έπρεπε να σταματήσουμε να παίρνουμε το αυτοκίνητο στην παλιά την πόλη? Έχετε δίκιο. Να αποκτήσουμε οικολογική συνείδηση. Αυτό ήταν το πιο ωραίο. Να γκρεμίσουμε τα παλιά τα ξενοδοχεία, να φτιάξουμε μικρούλια, όμορφα, νόστιμα. Να μην προσβάλλουμε αισθητικά το περιβάλλον. Κάνει ένα λουλουδάκι στο μπαλκόνι. Έτσι. Ναι, το παράπονο μου, πας στην Ελβετία που έχει τα κρύα και τα χιόνια και βλέπεις παντού γεράνια και έρχεσαι εδώ στη Μεσόγειο, κοιτάς όλη την πλατεία και δεν βλέπεις δύο γεράνια να κρέμονται. Τέλος πάντων, να φτιάξουμε όλοι μαζί. Για την ώρα όλοι μαζί θα βγούμε στο καρναβάλι. Έχουμε 3 Κυριακές. Θα σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζω και εύχομαι να δώσουμε συνέχεια, να οριμάσουμε το θέμα. Εσείς θα οριμάσετε και θα είσαστε έτοιμοι όταν θα έρθετε. Ωραία, θα τα κουβεντιάσουμε. Σας ευχαριστώ και πάλι. Ευχαριστούμε και όλους εσάς που μας παρακολουθήσατε. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για την επόμενη εβδομάδα. Καλή σας νύχτα. Φίλοι μας, γεια σας. Παρασκευή βράδυ και το Καλάσνικοφ είναι και απόψε κοντά σας. Για όσους δεν παρακολουθήσατε την προηγούμενη εκπομπή, θα μπω σε έτσι μια μικρή περίληψη, γιατί η σημερινή είναι συνέχεια της εκπομπής που είχαμε την περασμένη Παρασκευή. Τι θέλω να πω? Την περασμένη Παρασκευή είχαμε καλεσμένο εδώ στο στούντιο τον κύριο Νάσο Κομιανό, ο οποίος είναι υπνοθεραπευτής, και συζητήσαμε για την υπνοθεραπεία, την ύπνωση και διάφορα αυτού του τύπου και πνευματικές αναζητήσεις κτλ. Προς το τέλος της εκπομπής μου έγινε μία πρόσκληση εάν επιθυμώ να τον επισκεφτώ στο γραφείο του, να κάνουμε μία υπνοθεραπεία, ή μάλλον ύπνωση, να την μαγνητοσκοπήσουμε και να την παρουσιάσουμε εδώ. Μετά από σκέψη δέχτηκα, πραγματοποιήθηκε αυτή η ύπνωση και σήμερα θα παρακολουθήσετε εσείς αποσπάσματα. Συγχρόνως βρίσκεται εδώ στο στούντιο και ο κύριος Κομιανός. Καλησπέρα, καλώς μας ήρθατε. Καλησπέρα σας, καλώς σας βρίσκω πάλι. Για να μας λύσει κάποιες απορίες. Τώρα, τι είχαμε πει? Είχαμε πει ότι η ύπνωση δεν έχει καμία σχέση με την ιατρική, ότι συμβάλλει στη θεραπεία του άγχους, φοβιών, βοηθάει να κόψει κάποιος το κάπνισμα, να κάνει δίαιτα. Όμως σε καμία περίπτωση ο κύριος Κομιανός δεν θα μπλέξει με την ιατρική παρακολούθηση που ενδεχομένως να έχει κάποιος. Δηλαδή ούτε λέει πηγαίνετε στο γιατρό, ούτε μη πάτε, ούτε τι παίρνετε, ούτε... Είναι τελείως ξέχωρο θέμα.
αυτό. Και δεν έχει σχέση επίσης ούτε με αστρολογίες ούτε με άλλα τέτοια. Έτσι δεν είναι? Και εάν δεν Σαφέστατα. τα είπα όλα, σας παρακαλώ πάρα πολύ να με συμπληρώσετε για να μην έχουμε κάποιες παρεξηγήσεις. Νομίζω τα λέτε καλά και δεν χρειάζεται να κουράζουμε τον κόσμο. Δεν έχουμε καμία σχέση με το ιατρικό επάγγελμα. Μπορεί να χρησιμοποιήσει κάποιος την ύπνωση επικουρικά για να βοηθηθεί. Και πολλές φορές όταν έχει σηκώσει η επίσημη ιατρική, αν θέλετε, τα χέρια της, γιατί υπάρχουν κάτι περίεργο και βαρύ που δεν επιδέχεται καμίας θεραπείας, πολλοί καταφεύγουν στον υπνοτιστή. Ναι. Μήπως εκεί, σαν ίστατη σανίδα σωτηρίας, ας πούμε, βρεθεί κάποια λύση. Και εκτός αυτού είπαμε ότι συμβάλλει και στην πνευματική αναζήτηση. Αυτό είναι το πιο βασικό. Δεν χρειάζεται κανείς να έχει κάτι για να έρθει σε μένα. Έτσι. Το είχαμε πει και την άλλη φορά. Μπορεί κάλλιστα να έρθει μόνο και μόνο για να ψάξει αυτό το οποίο κάτι. κάναμε δεν έχει σχέση με θεραπεία, με την κλασική έννοια που είπαμε προηγουμένως. Έχει σχέση με την αναζήτηση. Αυτό το εντός εισαγωγικών πείραμα το λέω γιατί... Ακριβώς. Ένα πείραμα ήταν. Θέλετε να δοκιμάσετε, να δείτε... Ναι, γιατί εμείς το αντιλαμβανόμαστε από την πλευρά του ρεπορτάζ. Δεν μπορούμε ως εκπομπή να πούμε ούτε ναι πηγαίνετε να το κάνετε, ούτε όχι μην πάτε να το κάνετε. Εμείς κάνουμε μια έρευνα, παρουσιάζουμε το προϊόν αυτής της έρευνας και ο καθένας μπορεί μόνος του να βγάλει τα όποια συμπεράσματα βγάζει. Ωραία. Λοιπόν, επισκεφτήκαμε εμείς με το συνεργείο το κύριο Κομιανό στο γραφείο του στη Φιλελλήνων 2 και κάναμε αυτό το εντός εισαγωγικών, όπως το λέμε εμείς, πείραμα. Δηλαδή, εθελοντικά δέχτηκα αυτή την ύπνωση. Στο πρώτο ρεπορτάζ θα δούμε πώς γίνεται η ύπνωση. Πρέπει να πούμε ότι η δικιά μας κάμερα δεν μπορούσε να τραβήξει γιατί γινότανε σε σκοτάδι και έτσι το πρώτο ρεπορτάζ που θα δείτε, όχι τα επόμενα γιατί στα επόμενα είχαμε φως, θα σας εξηγήσω αργότερα. Το πρώτο είναι από τη κάμερα που βρίσκεται εκεί, μια κάμερα με υπέρυθρες ακτίνες που βγαίνει το αρνητικό, πώς λέμε κάμερα ασφαλείας, μια τέτοια κάμερα. Και υπάρχει και ένας ήχος τον οποίο θα ακούσετε, αλλά αυτός ο ήχος είναι ένας ήχος που εκείνη την ώρα χρειάζεται για να βοηθηθεί το άτομο, στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ, να υπνωθεί. Ο ήχος ο συγκεκριμένος λέγεται ήχος συγχρονισμού των δύο ημισφαιρίων του εγκεφάλου. Ναι. Βοηθάει πάρα πολύ στο να εστιάσετε καλύτερα την προσοχή σας και να αφαιρεθείτε πιο εύκολα σε αυτή την κατάσταση τρανς. Πρέπει να πούμε ότι στην αρχή ξεκινήσαμε με κάποιες αναπνοές και αμέσως μετά από αυτές τις αναπνοές ο κύριος Κομιανός μου ζήτησε να καθίσω στη πολυθρόνα, μια πολύ ενδιαφέρουσα πολυθρόνα που είναι σαν μια κοινή πολυθρόνα αλλά κάποια στιγμή γυρνάει πίσω, πάρα πολύ πίσω. Αυτές λέγονται πολυθρόνες μηδενικής βαρύτητας και τις χρησιμοποιούσαν οι αστροναύτες στη δεκαετία του 60 για να εκπαιδεύονται σε καθεστώς μηδενικής βαρύτητας. Έτσι, ξεκινώντας, θα σας πω ότι εγώ αισθάνθηκα εκείνη την ώρα που έπεσε η πολυθρόνα ότι έπεφτα σε ένα πηγάδι. Έτσι. Λοιπόν, πριν αρχίσουμε εδώ τη συζήτηση, καλό θα ήταν να δείτε αυτό το πρώτο ρεπορτάζ, το οποίο αφορά τη διαδικασία και μόλις το δούμε θα επανέλθουμε και θα συζητήσουμε. Ας το δούμε. Πάμε λοιπόν, θέλω να εστιάσεις έτσι πράγμα στις άκρες των παιχτήρων. Θέλω να πάρεις μια πολύ βαθιά εισπνοή. Εισπνέουμε από την μύτη, εκπνέουμε από το στόμα μας, έτσι. Όταν εκπνέουμε, θέλω να φαντάζεις ότι βγάζεις όλη την ένταση που έχεις μέσα σου. Όλη την ένταση που έχεις μέσα σου. Κάποια στιγμή τα βλέφαρά σου θα κουραστούν. Όταν τα βλέφαρά σου κουραστούν και δεν θα μπορείς άλλο να τα κρατήσεις κλειστά, άφησέ τα να κλείσουν. Και όταν τα βλέφαρά σου κλείσουν, θα χαλαρώσεις πάρα πολύ.
Κλειστά τα πλέφαρά σου, στρέψε τους γορμούς των ματιών σου προς τα πάνω. Και με στραμμένους τους γορμούς προς τα πάνω, σαν να προσπαθούσες να κοιτάξεις την κορυφή του κρανίου σου, προσπάθησε να ανοίξεις τα πλέφαρά σου. Θαυμάσια, κλείσε τα πλέφαρά σου. Στρέψε τους γορμούς των ματιών σου προς τα πάνω. Κλειστά τα πλέφαρά σου, στρέψε τους γορμούς των ματιών σου προς τα πάνω. Με στραμμένους τους γορμούς των ματιών σου προς τα πάνω, θα δεις ότι είναι αδύνατο να ανοίξεις τα πλέφαρά σου. Άρα δεν τους έστρεψες αρκετά. Πάλι εδώ, κοίτα εδώ, σαν να κοίταγες έτσι, εκεί. Εκεί, πολύ ωραία. Και χαλάρωσε τώρα. Χαλάρωσε και επέτρεψε στο σώμα σου να χαλαρώσει ακόμα περισσότερο. Για να σε βοηθήσω να χαλαρώσεις ακόμη πιο πολύ,